Δημήτρης! Και σήμερα θα έπαιζα το Final Freddy's 3. Θα παίξω το 3 και το 4. Επειδή μου το είπε ένας φίλος μου και είναι ο καλύτερος, είναι ο Ανέστης! Και ο Ανέστης είναι ο καλύτερος μου φίλος. Είμαστε πάρα πολλοί φίλοι από τότε που πήγαμε σχολείο και εδώ πέρα είναι η δεύτερη πίστα. Εμείς θα παίξουμε μέχρι τη Τέταρτη, φυσικά μέχρι τη Τρίτη, γιατί είμαστε ήδη αυτή πρώτη. Και να παίξουμε καλά και σωστά, όχι έτσι το κλέψιμα. Ωραία. Η αλήθεια με τα Final Freddy's 3, 1, 2, 3, 4, 5, όλα αυτά είναι από YouTuber και τους έβλεπα για να μάθω τα κόλπα τους. Και αυτός λέει ότι ήταν μια πιτσαρία και μπλα μπλα μπλα, ότι ήταν η πιτσαρία του Φρέντι που κάνανε τραπέζια και έτσι και πουλάγανε και πίτσες. Η αλήθεια δεν είναι πρώτη φορά, είναι η 8η. Ναι, τις έχω παίξει πολλές φορές. Ναι, είναι η 8η. Το 80. Είναι η 80. Και έτσι θα παίξουμε για να είμαστε και με το φίλο μου. Γιατί αυτό μου το μάθει το παιχνίδι, όχι εγώ. Εγώ μετά το έμαθα. Την πρώτη μέρα τρόμαζα. Τη δεύτερη δεν τρόμαζα εγώ, αλλά ο φίλος μου. Η αλήθεια, κάποια μέρα που θα έρθω, θα παίξουμε online με ένα φίλο μου, αλλά όμως όχι εδώ, θα είμαι εδώ πέρα στο υπολογιστή κάποια μέρα που θα έρθει. Σκάτα. Όχι. Όχι ακόμα. Πες! Όχι, θα μπακάρει. Καλά, το κατάλαβα. Λέει ακόμα ότι είναι η πιτσαρία του Φρέντι και ότι δεν σταμάτησε που έφαγε ο Φάξ ένα παιδί. Άρε φίλε. Με το φίλο μου εδώ παίζαμε και καιρό. Θα είμαστε, είναι το καλύτερο μας παιχνίδι και η αλήθεια φοβηθήκαμε την πρώτη φορά πάρα πολύ και οι δυο μας. Αυτό είναι για έρχεται, αλλά δεν ξέρω που έρχεται. Πού είναι? Όχι, μη μου μπακάρεις ακόμα. Όχι. Σαν βλάκες το κάνω, ηλίθιος. Να ξέρετε, θέλετε. Τίποτα από εδώ. Τι σκάτα. Κάτι μου λέει ότι είναι κοντά. Μπορεί τόσο τρομάζω που κλείνει. Όχι. Γιατί το κάνατε αυτό? Φρέντι, σώσε με. Αγα. Δεν σταματά. Τι
με τις πρίζες δεν μπορώ να παίξω. Να δω αυτή η κάμερα. Το χάσαμε. Ωραία, είναι εδώ. Τι σκατά είναι αυτό. Όσοι δεν ξέρετε, τους ξέρω όλους. Το Φρέντι, Τσίκα, τον Μπάρ, το Φάξι, το Κολτεφρέντι, το δεύτερο το Φρέντι, το δεύτερο, τη δεύτερη Τσίκα, το δεύτερο Μπάρ, το δεύτερο, τη δεύτερη Μάσκα και ο δεύτερος Κολτεφρέντι. Υπάρχουν Κολτεφρέντι. Τους ξέρω όλους, ξέρω και τους πεσμένους, ξέρω. Η αλήθεια, στο παιχνίδι κάποια μέρη θα σταματήσει. Γιατί όπως πάει πεσμένα. Τι γίνεται, μανούλα μου? Είναι κοντά μου και δεν το ξέρω. Το ξέρω ότι υπάρχουν και σωλίδες, αλλά υπάρχει και ένα σωλήνας και εκεί, η αλήθεια. Να το δούμε μετά στην κάμερα. Το βρήκα. Πού είναι? Μπιπ. Συγγνώμη παιδιά, δεν έχω πολύ φωνή. Μπιπ. Όχι. Φύγε. Όχι. Φύγε. Μπιπ. Άτο. Πάρτο πολύ. Πες το άλλο. Κόβω το άλλο να παίξω και το 2 ή το 4. Το 4 θα παίξω, ναι. Πάμε. Ωραία, το ξεκινήσα. Και δεν θα παίξω για πολύ. Ακόμη. Σας παρακαλώ, κάντε like, comment. Και εγγραφή. Και πίστα 8. 8 φυσικά. Μα 8. Η αλήθεια το έχω βάλει άδειο στο ποτίκι. Που σκοτήθηκε πολλά του. Προσέχω. Δεν είναι εδώ πάλι. Εδώ πάλι καλά. Για εδώ από εδώ. Όχι. Out. Ας το κλείνω αυτό. Μακάρι να πεθάνω. Μεγάλο νόημα. Μεγάλη 100 φορές θέλεις. Μου αρέσει.
είπε ένας ότι θέλω να παίξω πιο Άνεσης είναι ο καλύτερος μου φίλος. Ο Άνεσης καλύτερε φίλε. Ο Άνεσης καλύτερε φίλε. Και με αυτό η αλήθεια κλείνεται με τον πάνω. Με τα τέτοια, όχι αυτά που είναι από την άκρη που είναι και τα δούμερα. Λέω για τα από εκεί που έχει μαζί με το ζου, το α και το... Ποιο είναι αυτό βασικά, δεν έχω ιδέα. Ακόμη, φύγε! Τι κάνεις? Τι κάνουμε δηλαδή? Άρε φίλα, και με το ποντίκι μπορούμε να το κλείσουμε. Όχι, δεν θέλω το ψωμί. Ευχαριστώ. Πήγε 3. Ακόμη 3 είναι. Το λέει πάνω ότι είναι 3. Ωραία, άλλο. Με αυτό θα το βίντεο που σας έδωσα, κάτι λαλέκρα. Προσκρέπερα μια γραφή στο κανάλι. Και να μείνετε ήσυχοι. Τώρα είναι καλό αυτό. Γεια!